δεν πρόλαβαν να περάσουν παρά ελάχιστες ώρες που ρωσικά ενημερωτικά μέσα επισήμαναν και τη δεύτερη μεγάλη διάσταση που λαμβάνει η διακοπή της ανταλλαγής πληροφοριών με το Κίεβο, που αποφάσισε η νέα αμερικανική διοίκηση, εκτός δηλαδή αυτής που ανέφεραν όλα τα μέσα στην αρχή, περί δυσκολίας πλέον των Ουκρανικών δυνάμεων να διεξάγουν επιθετικές επιχειρήσεις, όπως πυραυλικά χτυπήματα μέσα στο ρωσικό έδαφος, και η Ρωσία εξαπέλυσε μια σφοδράτη επίθεση κατά Ουκρανικών στόχων με πολλαπλά μέσα, όπως πυράβλους και μη επανδρομένα νεάρα οχήματα, ισοπεδώντας στην κυριολεξία ό,τι στόχευσε και προκαλώντας τεράστιο πονοκέφαλο στο Κίεβο, καθώς αυτή ήταν μόνο η αρχή. Και αν ακόμα δεν το έχετε καταλάβει, μιλάμε για τις Ουκρανικές αμυντικές δυνάμεις που επλήγησαν πολύ σοβαρά από τη διακοπή της παροχής πληροφοριών, αφού έχουν πλέον τυφλωθεί και δεν γνωρίζουν πότε, από πού και πόσα ρωσικά βορβαλιστικά αεροσκάφη απογειώνονται από τα αεροδρόμια τους για να εκτοξεύσουν τους πυράβλους Κρούζ που φέρουν, και το ίδιο ισχύει για τους πυράβλους Καλίμπρ, τα επιθετικά μη επανδρομένα νεάρα οχήματα και τους Ισκαντέρ. Αυτό ήταν που έγραψαν χθες εξειδικευμένα ρωσικά μέσα ενημέρωσης που ασχολούνται λεπτομερώς με την πολεμική σύγκρουση στην Ουκρανία, και άμεσα είδαμε τις ρωσικές δυνάμεις να αρπάζουν την ευκαιρία και να χτυπούν σήμερα τους Ουκρανούς, προειδεάζοντάς μας για το τι θα επακολουθήσει το επόμενο χρονικό διάστημα, την κόλαση που έρχεται για την Ουκρανική ηγεσία. Απόψε, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν ομαδικό χτύπημα με όπλα μεγάλης εμβέλειας από τον αέρα, τη θάλασσα και την ξηρά, καθώς και με μη επανδρομένα εναέρια οχήματα σε εγκαταστάσεις υποδομής φυσικού αερίου και ενέργειας που υποστηρίζουν τη λειτουργία του στρατιωτικού παύλα βιομηχανικού συγκροτήματος της Ουκρανίας. Ο στόχος της επίθεσης επετεύχθη. Όλες οι εγκαταστάσεις χτυπήθηκαν, ανακοίνωσε το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ενώ τα πρώτα βίντεο που ανέβηκαν στο διαδίκτυο δείχνουν τεράστιες καταστροφές. Αναλυτικότερα, όσον αφορά τους στόχους, ρωσικά μέσα έγραψαν ότι σύμφωνα με διάφορες πηγές ακούστηκαν εκρήξεις στο Μίργκοροντ, στο Χάρκοβο και στην Οδυσσό, ενώ ουκρανικά μέσα ενημέρωσης μέτρησαν περίπου 35 πυράβλους με διακοπές ηλεκτροδότησης να αναφέρονται σε διάφορες τοποθεσίες. Πύραυλοι Ισκαντέρ χτύπησαν εγκαταστάσεις στο Χάρκοβο, στην πόλη Τερνόπιλ χτυπήθηκε αγωγός φυσικού αερίου και στην Οδυσσό χτυπήθηκαν αποθήκες στο λιμάνι που υπήρχαν πυρομαχικά, όπως και υποσταθμοί ηλεκτροδότησης. Τέλος, υπάρχουν αναφορές και πυραυλικά χτυπήματα σε Σούμι και Πολτάβα, όπως και στο Ιβάνο Φραγκίσκ και στη Βινίτσια. Και όπως είπαμε, αυτό είναι μόνο το ξεκίνημα, αφού οι Ρώσοι είναι σίγουρο ότι θα εκμεταλλευτούν στο έπακρο τους τυφλούς Ουκρανούς που δεν ξέρουν πλέον από πού τους έρχεται.